Λοιπόν, εδώ θα σας δείξουμε το έθιμο της κοκάλας. Πανάρχαιο έθιμο της αντιμάχιας, από ένα γαϊδουρινό κεφάλι. Το έπαιρνε ένα παιδί μασκαρεμένο, για να μην γνωρίζετε, και γυρνούσε τις γειτονιές όλες, όλο το χωριό. Στα καφενεία έμπαινε και γινότανε πανζουρλισμός. Πήγαινε κοντά στον κόσμο και αν δεν του βάζανε λεφτά εδώ στο στόμα του, έκανε ό,τι έτρωγε. Ήταν επιτιδευμένος δηλαδή αυτός που την κρατούσε και γυρνούσε. Αλλά μερικά παιδάκια φοβόντουσαν. Οι γιαγιές μπαίναν κάτω από το κρεβάτι, κρυβόντουσαν για να μην τες φάει η κοκάλα. Ο Ιάσονας μου όμως δεν φοβάται. Ήτανε πολύ όμορφα χρόνια. Εδώ, κυρία Κατερίνα, βλέπουμε ότι έχει ένα κουδούνι μπροστά. Ναι. Και ο μηχανισμός, ο τρόπος πώς λειτουργεί, έτσι. Ναι. Αυτό πώς ξεκίνησε εδώ, είναι εδώ από το νησί μας. Ναι, από το νησί μας. Ξεκίνησε η κοκάλα, δηλαδή υπάρχει σε άλλο νησί. Δεν ξέρω εάν υπάρχει σε άλλο νησί. Ναι. Εμείς εδώ οι κόοι το έχουμε έτοιμο και ειδικά η αντιμάχια πιο πολύ. Και πηγαίνανε πότε βγαίναμε την κοκάλα, το βράδυ? Τις απόκριες το βράδυ. Αυτό θέλω να πω. Και όταν ακούγαμε το σύνθημα πια ήταν το κουδουνάκι. Ναι, όταν ακούγαμε, λέει, Παναγιά μου, η κοκάλα έρχεται και θα μας φάει. Ναι. Προπάντων οι γριούλες. Τα παιδάκια φεύγανε στην αυλή, κρυβόντουσαν. Συνήθως τη νύχτα, αυτό τη νύχτα, ναι, τα βράδια. Για φανταστείτε τώρα, δεν ξέρω, εσείς θα το ζήσατε σίγουρα, γιατί εδώ βλέπουμε μία κοκάλα. Ναι. Για φανταστείτε να ήταν τώρα καμιά δεκαριά. Όχι τόσες πολλές. Παραπάνω από ένα-δυο δεν είχαν τα παιδιά του χωριού. Εσείς μικροί δεν φοβόσασταν όταν... Εγώ δεν φοβόμουν. Ναι. Όταν ερχόταν η κοκάλα καθόμουν ήρεμη, δεν φοβόμουν καθόλου. Τι άλλο, εκτός από την κοκάλα, τι άλλο υπήρχε, κυρία Κατερίνα? Παίζαμε διάφορα παιχνίδια. Ναι, τι άλλο? Οι καλεσμένοι που ποσφαιρίζαμε, ναι. Ήμασταν οικογενειακά, δηλαδή οι συγγενείς μας. Ναι. Ανεβαίναμε στον ταυλάδο, βάζαμε το σινί, βάζαμε τα φαγητά που θα τρώγαμε. Ναι. Καθόμαστε όλοι γύρω-γύρω και αποκριώναμε. Αυτό λεγόταν αποκριώσουμε. Είχαμε γιαούρτια, είχαμε αρνάκια, δίδυμα, είχαμε διάφορα φαγητά. Μάλιστα. Και τρώγαμε, πήραζε ο ένας τον άλλο, βάζαμε γιαούρτι εδώ στο μέτωπο, στα μάγουλα. Ναι. Και πειράζαμε ο ένας τον άλλον. Μασκαράδες γινόντουσαν. Αμέ, βέβαια, βέβαια, γινόντουσαν μασκαράδες, αλλά με διάφορα παλιά ρούχα.